Ιδιαίτερα αποτελεσματική ήταν η πρώτη πανελλήνια συνάντηση σωματείων εμπειροτεχνών και εργοδηγών, η οποία πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά στην ακριτική πόλη της Καστοριάς. Μετά τις διήμερες εργασίες, αποφασίστηκε η δημιουργία Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, ένα αίτημα των συλλόγων της Δυτικής Μακεδονίας, το οποίο πήρε σάρκα και οστά. Η όλη εκδήλωση στέφθηκε με επιτυχία. Αποφασίστηκε η ίδρυση της Ομοσπονδίας, μένουν τώρα τα διαδικαστικά έτσι ώστε να πάρει ουσιαστικά σάρκα και οστά. Στις δύσκολες στιγμές που περνάει η χώρα και ιδιαίτερα οι επαγγελματίες, οι έμποροι και οι βιοτέχνες και λόγω της οικονομικής κρίσης και της ύφεσης, η συσπήρωση γύρω από τα συνδικαλιστικά τους όργανα είναι απαραίτητη. Ακόμα είναι απαραίτητο περισσότερο η δημιουργία ομοσπονδίας, έτσι ώστε να πάρουν μια κεντρική έκφραση οι απόψεις τους και οι διεκδικήσεις τους να στηριχθούν και από τη Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών, Βιοτεχνών και Εμπόρων Ελλάδος. Η ιδρυτική διακήρυξη της Ομοσπονδίας αποφασίστηκε από τα 11 σωματεία τα οποία συμμετείχαν στην πανελλήνια αυτή συνάντηση, ενώ καταλυτικό ρόλο προς αυτή την κατεύθυνση είχε η παρουσία του Αντιπροέδρου της ΓΕΣΕΒΕ, Γιώργου Καβαθά. Ενώ τον ηγετικό ρόλο στην υποίδρυση Ομοσπονδία θα έχει ο πρόεδρος του Συνδέσμου Εμπειροτεχνών Νομού Καστοριάς, Βασίλης Ιωάννου. Και να σας πω ότι είχα την τιμή, μου έκαναν την τιμή οι συνάδελφοι που συμμετείχαν, να είμαι ο πρώτος πρόεδρος της υποσύστασης αυτής της Ομοσπονδίας. Αισθάνομαι λίγο βαρύ το χρέος να καθοδηγήσω έναν ολόκληρο κλάδο, ο οποίος ουσιαστικά μέχρι τώρα δεν είχε εκπροσώπηση. Πιστεύω ότι θα βρω τις κατάλληλες δυνάμεις και θα βρω τις κατάλληλες συμμαχίες για να μπορέσω αυτόν τον κλάδο να τον οδηγήσω στην επίτευξη κάποιων στόχων συγκεκριμένων. Στη συγκεκριμένη δήλωση είχαν προσκληθεί από τους τοπικούς παράγοντες ο όμορος κλάδος των εργοληπτών δημοσίων έργων να παραστεί. Δεν κατέστη δυνατό, δεν γνωρίζω τους λόγους. Επικαλέστηκε προσωπικούς λόγους ο πρόεδρος αυτό. Θέλω να πιστεύω ότι αυτοί είναι. Δεν έχουμε αντιπαλότητα με καθέναν. Θέλω να τους πω ότι είμαστε το απαραίτητο συστατικό για τη δική τους ύπαρξη. Ένα επίσης θέμα που απασχόλησε τις διήμερες εργασίες της ημερίδας ήταν και αυτό της εξυγίανσης του κλάδου. Τα ζητήματα που μπήκαν στο τραπέζι της συζήτησης είναι λυπηρό, αλλά δείχνουν μια χώρα ανοργάνωτη. Μια χώρα συγκεκριμένα. Από νομαρχία σε νομαρχία, από τους 11 νομούς που συμμετέχουμε, 12 συγκεκριμένα, γιατί ένας νομός έχει κοινό σωματείο, 12 νομοί έχουν 12 διαφορετικές τακτικές και πρακτικές στη χορήγηση πτυχίων. Είναι ένα πράγμα λυπηρό. Ο νόμος είναι ένας και 12 διαφορετικοί νομοί τους αντιμετωπίζουν με 12 διαφορετικούς τρόπους τα πράγματα. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Αυτή η δημοσιοϊπαλληλοποίηση των πάντων πρέπει να τελειώσει. Δεν μπορεί ο δημόσιος υπάλληλος να γίνεται ο τιμητής των πάντων και να χρήζει κάποιους εργολήπτες, κάποιος να τους δίνει το δικαίωμα να ζήσουν και κάποιος να τους πηγαίνει στην εξαθλίωση. Με ποιο δικαίωμα γίνεται αυτό? Πρέπει αυτά τα πράγματα να έρθουν στα χέρια αυτών που τους ανήκουν. Το παρόν στην εκδήλωση έδωσε και ο βουλευτής Νέας Δημοκρατίας Νομού Καστοριάς, Ζήση Τζικαλάγιος, ο οποίος πρόσφατα είχε φέρει το θέμα αυτό στην Βουλή. Πολύ σπουδαία πρώτη πανελλήνια συνάντηση. Αξίζουν συγχαρητήρια στο δραστήριο Σύλλογο Εργοληπτών Εμπειροτεχνών Δημοσίων Έργων του Νομού Καστοριάς, που με το επικεφαλής τον πρόεδρο του, τον κύριο Ιωάννου, κάνουν πολύ καλή δουλειά. Πριν από μήνες με είχαν εκθέσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σε επίπεδο νομού Καστοριάς όσον αφορά την κατοχύρωση του επαγγέλματός τους, το νομαρχιακό μητρό, την αδειοδότηση και τον τρόπο με τον οποίο δινότανε. Έκανα ερώτηση προς τον αρμόδιο υπουργό και πήραμε μια απάντηση η οποία θεωρώ ότι είναι σε ικανοποιητική κατεύθυνση, και αυτό φυσικά αρμοδιότερος για να απαντήσει πάνω σε αυτό είναι ο ίδιος ο κλάδος, ο ίδιος ο σύλλογος. Πραγματικά είναι πολύ σπουδαίο που γίνεται στην Καστοριά, είναι πρωτοπόρα η Καστοριά και σε αυτόν τον τομέα και είμαι σίγουρος ότι θα αποτελέσει την απαρχή για άλλες διοργανώσεις σε άλλες περιοχές. Προσκλήσεις είχαν σταλεί και στους τοπικούς φορείς, ωστόσο όμως την εκδήλωση δεν την τίμησε κανείς, από ό,τι δήλωσε και ο πρόεδρος του Συνδέσμου Καστοριάς, Ιωάννου Βασίλειος. Να πω ότι η απουσία των υπολείπων αρχόντων της πόλης, τον πρόεδρο του επιμελητηρίου που παρίστατο, οι υπόλοιποι άρχοντες της πόλης δεν παρέστησαν. Είναι λυπηρό αυτό, δεν ξέρω γιατί.